Το Βυζάντιο ήταν χτισμένο στα σύνορα δυο υπήρων, σε ύψωμα, και είχε ένα καλά προστατευόμενο λιμάνι, το Χρυσό Κέρας. Η θάλασσα περιέβαλε την πόλη από τρεις πλευρές. Βόρεια με το Χρυσό Κέρας, ανατολικά με το Βόσπορο και νότια με τη θάλασσα του Μαρμαρά. Η μόνη οχύρωση που χρειαζόταν ήταν ένα τείχος στα δυτικά. Λόγω της θέσης του έλεγχε την ναυσιπλοεία και το εμπόριο στα επικίνδυνα νερά που ένωναν τη Μαύρη Θάλασσα με το Μαρμαρά και χύνονταν στο Αιγαίο μέσα από τα Δαρδανέλια. Στις παραδοσιακές τελετές που πραγματοποιήθηκαν τον Νοέμβριο του 324 χαράχτηκε με άρωτρο η γραμμή που σηματοδοτούσε τα νέα χερσαία τείχη που τετραπλασίαζαν την έκταση της πόλης, φτάνοντας περίπου τα 8 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Σχεδιάστηκαν πύλες κατά μήκος του τείχους και κατά μήκος της θάλασσας του Μαρμαρά και του Χρυσού Κέρατος. Η νέα πρωτεύουσα θα αποτελούσε χαρακτηριστική έκφραση του νέου πνεύματος της αυτοκρατορίας. Η σύντομη πρόοδος των εργασιών ήταν τόσο εντυπωσιακή, ώστε στις 11 Μαΐου του 330 έγιναν τα επίσημα εγγένεια της Νέας Ρώμης. Από το σημείο αυτό ξεκινάει η ιστορία της πόλης. Σήμερα στέκει ένα μοναχικό ερείπιο σε μια σύγχρονη πόλη. Τότε ήταν μια θεαματική στήλη κατασκευασμένη από κυλίνδρους πορφυρίτη λίθου που είχαν μεταφερθεί από την Αίγυπτο. Στην κορυφή της τοποθετήθηκε ένα παγανιστικό άγαλμα του Απόλλωνα που μεταποιήθηκε ώστε να παριστάνει τον αυτοκράτορα. Βρισκόταν στο κέντρο της μεγάλης αγοράς, ενός μεγάλου κυκλικού δημόσιου χώρου που τον κοσμούσαν έργα τέχνης. Δυο αψίδες τριάμβου, μία στα ανατολικά και μία στα δυτικά, σηματοδοτούσαν τη μέση, την κύρια λεωφόρο της πόλης. Οι πλατείες και ο υπόδρομος κοσμούνταν από αρχαία γλυπτά που μεταφέρθηκαν από κάθε γωνιά της αυτοκρατορίας. Μεταξύ αυτών ήταν η στήλη των Όφεων που αφιέρωσαν οι Έλληνες στον Απόλλωνα για την νίκη τους κατά των Περσών στις πλατείες και τα 4 περίφημα οριχάλκινα άλογα που τοποθετήθηκαν στην είσοδο του υποδρόμου. Στην πόλη του ο Κωνσταντίνος έκοψε ένα νόμισμα, το Σόλιδο. Ήταν ένα χρυσό νόμισμα 24 καρατίων που έγινε το πιο ισχυρό νόμισμα της νέας εποχής. Ακολουθώντας την παράδοση των αυτοκρατορικών νομισμάτων, στη μία όψη χρησιμοποιήθηκε παράσταση της τύχης της Κωνσταντινούπολης. Παριστάνει μια γυναίκα καθισμένη σε θρόνο να φορά ένα στέμμα με επάλξεις. Η ίδρυση της Κωνσταντινούπολης θα σηματοδοτήσει τη νέα εποχή της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Ίσως ούτε και ο ίδιος δεν είχε καταλάβει πόσο σημαντικές ήταν οι αποφάσεις του. Το επίθετο Μέγας που θα του δοθεί, από όποια οπτική γωνία κι αν το δει κανείς, είτε από τη θρησκευτική είτε από την πολιτικο-στρατιωτική, ταιριάζει απόλυτα στην προσωπικότητά του.